αγαπημένοι φίλοι και γνωστοί, αγαπητοί αναγνώστες και λάτρεις των βιβλίων, κυρίες και κύριοι, πόσο δύσκολο πιστεύετε από εκείνες τις μέρες μας να δημιουργεί ένας καλλιτέχνης κάτι πρωτότυπο και αυθεντικά γεννημένο μέσα από την ψυχή? Όσο και να προσπαθούμε να το κρύψουμε, ζούμε στην εποχή της αντιγραφής και όχι της γραφής, της αναπαραγωγής και όχι της παραγωγής, της αναδημιουργίας και όχι της δημιουργίας. Αν λοιπόν ένας καλλιτέχνης σήμερα τολμάει να ακολουθεί πάση θυσία τα όνειρά του κόντρα στις δυσκολίες και στους φόβους της καθημερινότητας, δεν μπορείτε να φανταστείτε πόσο άξιος σεβασμού, εκτίμησης και θαυμασμού είναι. Για έναν άνθρωπο καλλιτέχνη σαν αυτούς, είμαι εδώ για να μιλήσω σήμερα. Ναι, σωστά. Για αυτή την υπέροχη γυναίκα που βλέπετε να κάθεται δίπλα μου, με αυτά τα πανέμορφα ρούχα και τα ξωστά μαλλιά. Για την Άννα Μοσχονίδου. Θα μου επιτρέψετε να σας διαβάσω ένα σύντομο βιογραφικό της. Η Άννα Μοσχονίδου γεννήθηκε στη Γερμανία με προγονικές ρίζες από την πόλη και μεγάλωσε με αγάπη για την τέχνη και το λόγο. Είναι ποιήτρια, συγγραφέας και αρθρογράφος σε εφημερίδες και περιοδικά, μουσική παραγωγός στιχουργός και ιδρυτικό μέλος της μουσικής συνεργασίας Mandana Records. Έχει εκδώσει 4 βιβλία ποίησης που είναι τα εξής: Ένας άγγελος γάμου, Αφύπνισης, Άναρτη μνήμη και Μονοπάτι από σατέ. Τα 2 τελευταία από αυτά ανήκουν και στις εκδόσεις Μωραΐτη και έχει τιμηθεί με βραβεύσεις σε πανελλήνιους διαγωνισμούς. Παράλληλα, έχει λάβει μέρος σε εκθέσεις ζωγραφικής με έργα της από λάδι, ακριλικό χρυσό, ασκήνη και μεικτής τεχνικής. Το 2013 έχει υπάρξει συμπαρουσιάστρια στην εκπομπή θετικών επιστημών Opere Editrice με το να είναι στο μέγα μαθηματικό Ευάγγελος Παντάγος στο High TV. Από μικρή ηλικία δείχνει τη δημιουργικότητά της, καθώς σε ηλικία 11 ετών εξέδωσε την εφημερίδα Ματιές στον κόσμο με εξ ολοκλήρου δική της αρθρογραφία. Είναι πρώην μέλος Διοικητικού Συμβουλίου ως έφορος βιβλιοθήκης στην Ένωση Ελλήνων Λογοτεχνών και νυν μέλος. Τώρα ασχολείται με το life coaching, συνδυάζοντας δημιουργία και προσωπική ανάπτυξη. Είναι μητέρα 2 κοριτσιών και αντλεί την έμπνευσή της από τη ζωή, τη φύση και τις ανθρώπινες σχέσεις. Αυτό λοιπόν ήταν το βιογραφικό της και πιστέψτε με πως ήταν τρομερά λακωνικό και περιεκτικό. Τώρα θα ήθελα να σας μιλήσω γι' αυτό εδώ, το πανέμορφο μικρό, θα μου επιτρέψετε τη λέξη πλάσμα, που είναι το νέο δημιούργημά της με τίτλο «Περί». Το βιβλίο «Περί» της Άννας Μοσχονίδου είναι μια σύγχρονη συλλογή στοχασμών και μικρών αληθιών που φωτίζουν την καθημερινότητα. Με τρόπο απλό αλλά διεισδυτικό, κάθε αποφθεγματικό κείμενο αγγίζει θεμελιώδη ζητήματα όπως το χρόνο, την αγάπη, τον έρωτα, τη φιλία, τη σιωπή, τη ζωή και το θάνατο. Θα αναρωτιέστε τώρα, περί, τι σημαίνει αυτό? Αν ξεφυλίσετε το βιβλίο, θα δείτε όλους τους τίτλους των αποφθεγμάτων να ξεκινούν με τη λέξη περί. Γιατί η λέξη αυτή θυμίζει το ύφος των αρχαίων φιλοσόφων που έγραφαν περί ψυχής, περί φύσεως, περί ηθικής κτλ. Έτσι η Άννα συνεχίζει με έναν τρόπο αυτή την παράδοση, αλλά με τη ματιά του σήμερα, δίνοντας στον αναγνώστη μία πηξίδα για τη ζωή, γιατί η Άννα δεν φιλοσοφεί θεωρητικά, αλλά καταγράφει μεστό λόγο, βγαλμένο από εμπειρία, παρατήρηση και εσωτερικό διάλογο. Στον πυρήνα του βιβλίου βρίσκεται η ευθύνη του εαυτού και η δύναμη της πρόθεσης. Κάθε απόφθεγμα δεν είναι μόνο φράση, αλλά κάλεσμα σε πράξη. Λέει, να αγαπήσεις αληθινά, να σταθείς με αντοχή, να μετατρέψεις το φόβο σε σκαλοπάτι, να ακούσεις τη σιωπή σου. Ποιοι είναι οι θεματικοί άξονες λοιπόν αυτού του βιβλίου? Μιλάει για το χρόνο, που θεραπεύει και αφαιρεί ταυτόχρονα. Μιλάει για τον εαυτό και την αυτογνωσία.
που είναι η μόνη σίγουρη επένδυση για τον άνθρωπο. Μιλάει για την αγάπη και τον έρωτα, που ελευθερώνουν και δεν εγκλωβίζουν. Μιλάει για τη σκέψη, τη σιωπή και το λόγο, γιατί η σιωπή συχνά μιλά δυνατότερα. Μιλάει φυσικά για την τέχνη και τη δημιουργία, την ποίηση, τη μουσική και τη ζωγραφική ως υπέρβαση. Μιλάει για τις σχέσεις, για τη φιλία, για τη συγχώρεση, για τη γενεοδορία, για την ενσυναίσθηση. Μιλάει για την ανθεκτικότητα, για τη δύναμη. Και λέει, όχι μόνο να επιβιώνεις, αλλά να οριμάζεις. Μιλάει για τα παιδιά και τη μητέρα, γιατί είναι δάσκαλοι ζωής και κληρονομιά αγάπης. Μιλάει για τους στόχους και τις αξίες, για τις προθέσεις, τις αποφάσεις και τις επιλογές. Μιλάει για τη γαλήνη και την ελευθερία. Γιατί όταν ζητάς λιγότερα, πάντα αποκτάς περισσότερα. Πώς είναι το ύφος της? Υπάρχει πυκνότητα νοήματος, καθώς χρησιμοποιεί ελάχιστες λέξεις, αλλά πάντα με μέγιστη σημασία. Χρησιμοποιεί μεταφορές όπως το φόβο που τον παρουσιάζει σαν θηρίο, τη σκέψη ως υπόθεση, την κορυφή σε συνδυασμό με τη μοναξιά. Χρησιμοποιεί και αντιθέσεις. Λέει, λάμπεις με παρουσία ή με απουσία. Ή αγάπη που δεν εγκλωβίζει και δεν εγκλωβίζεται. Ενώ ταυτόχρονα ο λόγος της είναι άμεσος που εμπνέει δράση γιατί χρησιμοποιεί προστακτική. Φυσικά αυτό το βιβλίο έχει και ηθική και υπαρξιακή διάσταση. Γιατί το βιβλίο προτείνει έναν πρακτικό ανθρωπισμό. Γιατί η αγάπη αντιμετωπίζεται ως ελευθερία, η συγχώρεση ως εξέλιξη, η αντοχή ως πηγή δύναμης, η πρόθεση ως αρχή κάθε αλλαγής. Και παράλληλα αναγνωρίζει τη δυσκολία και τον πόνο της ζωής, δείχνοντας όμως τον δρόμο προς το φως. Τι προσφέρει στον αναγνώστη και γιατί να τον διαλέξει κάποιος, να το έχει μαζί του? Είναι ένας καθρέφτης αυτογνωσίας. Είναι μια πηξίδα για αποφάσεις και επιλογές. Είναι μια γλώσσα για συναισθήματα που δύσκολα εκφράζονται. Είναι ένα κίνητρο για δράση και αλλαγή. Και τώρα θα μου επιτρέψετε να σας διαβάσω τα αγαπημένα μου αποφθέγματα από αυτό το βιβλίο. Ο χρόνος που γιατρεύει τις πληγές είναι ο ίδιος που σου παίρνει τη ζωή. Η αγάπη δεν εγκλωβίζει και δεν εγκλωβίζεται. Σε κάποιους ανθρώπους λάμπεις με την παρουσία σου και σε άλλους με την απουσία σου. Ο φόβος, αν τον διαχειριστείς, θα γίνει πάτημα σε οτιδήποτε θελήσεις να κάνεις. Ο έρωτας είναι προνόμιο γενναίων ψυχών. Η κορυφή έχει μοναξιά και χωράει αίμα. Αυτός που ζητά λιγότερα έχει περισσότερες πιθανότητες να αποκτήσει γαλήνη. Τα 100+1 αποφθέγματα λοιπόν της Άννας Μασχονίδου δεν είναι για να τα διαβάσεις μονορούφα. Είναι για να τα κρατάς κοντά σου. Να τα ανοίγεις τυχαία και να βρίσκεις εκείνη τη φράση που χρειάζεσαι τη στιγμή που τη χρειάζεσαι. Είναι μικρά κλειδιά που ανοίγουν μεγάλες πόρτες και το μήνυμά τους είναι ξεκάθαρο. Η ζωή αξίζει να τη ζεις με πρόθεση, με αγάπη και γενναιότητα. Γιατί λοιπόν να διαβάσει κανείς το περί? Γιατί μέσα στις σελίδες του θα βρείτε λόγια απλά αλλά ουσιαστικά, που λειτουργούν σαν μικρά φώτα στον δρόμο της ζωής. Κάθε απόφθεγμα αγγίζει κάτι διαφορετικό. Το χρόνο που μας διαμορφώνει, την αγάπη που μας ελευθερώνει, το φόβο που μπορεί να γίνει σκαλοπάτι, τη φιλία που είναι δώρο και άλλα πολλά. Είναι ένα βιβλίο που δεν το τελειώνεις ποτέ. Το ανοίγεις ξανά και ξανά, κάθε φορά βρίσκοντας μία φράση που μιλάει κατευθείαν στη δική σου στιγμή και ψυχή. Ένας σύντροφος στοχασμού, δύναμης και έμπνευσης για όποιον θέλει να ζήσει με περισσότερη αλήθεια και νόημα. Αυτό είναι το περί.